Σκλάβοι του Ιώβε έπαιζαν κασάγκα. Βγάλε, βάλε, άσε να μείνει. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Σκλάβοι του Ιώβε έπαιζαν κασάγκα. Βγάλε, βάλε, άσε να μείνει. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Σκλάβοι του Ιώβε έπαιζαν κασάγκα. Βγάλε, βάλε, άσε να μείνει. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Σκλάβοι του Ιώβε έπαιζαν κασάγκα. Βγάλε, βάλε, άσε να μείνει. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν ζύγι, ζύγι-ζαγ. Πολεμιστές με πολεμιστές κάνουν